Todas están pendientes a ti. Pero tú puedes tapar. Μαριό, στη διάθεσή σας. Γρήγορα και αποτελεσματικά. Καταρχάς να πω ότι σε πέτυχα εδώ πέρα, μυρίζω καφεδάκι σου έξω από το θέατρο. Δίπλα στη θεατρική σκηνή που παίζουμε όλοι μαζί το βαφτιστικό της κυρίας για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Διότι μεγάλες επιτυχίες συνεχίζονται, αγαπητοί μου φίλοι. Αναφερθήκαμε λίγο στο καφέ της Χαράς. Θα σε δούμε μήπως έκανα guest. Ο λόγος επειδή συνεργάζεσαι τώρα με το Χάρη Ρώμα. Αυτό θα ρωτήσετε το Χάρη Ρώμα. Άλλωστε, εγώ χτυπάω κάρτα στο αν ήμουν πλούσιος. Σφενετίτσα μου, δεν θα με συγχύσεις. Έτοιμος για τη δουλειά. Τα ψώνια μου κάνει. Ναι. Τι θα έκανες εσύ αν ήσουν πλούσιος? Θα ξεπλήρωνα όλες τις υποχρεώσεις μου να μην τα έχω πάνω το κεφάλι μου. Και μετά, μάλλον όσο πιο γρήγορα μπορούσα, θα τα έτρωγα μαζί με τους ανθρώπους που με αγαπάνε και τους αγαπάω. Εσύ θα μπορούσες να κάνεις άλλη δουλειά εκτός από αυτή που κάνεις τώρα? Αν είχες ανάγκη, θα έκανες κάτι άλλο? Το καλοκαίρι ήμουνα εκεί στους Αρκιούς στο όμορφο νησί. Βοηθούσα το φίλο μου τον Τρύπα στην ταβέρνα και έψινα. Επίσης, με το σκάφος εργάζομαι και σαν σκίπερ. Να ρωτήσω αν σε ενοχλεί που στον χώρο του θεάτρου εξαργυρώνουν, ας πούμε, μια θέση άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν σπουδάσει υποκριτική. Μοντέλα βλέπουμε τώρα στο θέατρο, παίκτες από reality. Θέλω να μου πεις αν σε ενοχλεί. Κοίταξε να δεις. Κι εγώ δεν έχω σπουδάσει υποκριτική. Αν μπορεί ο άλλος να τα ταπεξέλθει, για του με χαρά του. Θα συνεργαστώ με τον Τάνο, έτσι κι αλλιώς. Θέλω να μου πεις αν σε ενδιαφέρει η τηλεόραση. Μα η τηλεόραση έτσι κι αλλιώς με ενδιαφέρει. Έχω κάνει πράγματα και θα κάνω κι άλλα. Να τη είδηση, εκεί πήγαινε. Αυτό ήθελες να ακούσεις, αν θα κάνω. Μα και τώρα δεν κάνω τηλεόραση. Ξέρεις πολύ καλά, ότι σε ρωτάω αν θα έκανες κάτι σε εκπομπή. Ναι, είναι και αυτό μέσα στα σχέδια και στα προγράμματα. Και ευελπιστώ ότι μέχρι το Πάσχα θα είμαι έτοιμος με μια πρόταση. Τώρα που θα τη δούμε αυτή και αν θα τη δούμε, θα δείξει. Σίγουρα θα έχει σατυρικό περιεχόμενο, αλλά δεν θα είναι απαραίτητα όπως ήταν τα παλιά. Προσωπικά πώς είσαι? Σε πολύ καλή κατάσταση. Πόσα χρόνια μετρά αυτή η σχέση? Τρία. Είναι τρία χρόνια. Περνάει ο καιρός. Θα σε δούμε ποτέ να κάνεις το επόμενο βήμα, να παντρεύεσαι ή να κάνεις ένα παιδάκι? Είμαι μικρός ακόμα. Αν έρθει, αν προκύψει, αν δημιουργηθεί αυτή η ανάγκη, δεν έχω κάποιο πρόβλημα για να το κάνω. Ούτε είπα, δεν θα παντρευτώ ποτέ ή δεν θα κάνω ποτέ μου παιδί. Απλά δεν είναι η προτεραιότητά μου. Αυτό ποτέ δεν ήταν και ακόμα δεν μου είχε έρθει. Τι είναι αυτό που σε φοβίζει γενικά? Θάνατος που ανέφερες είναι και αυτό δεδομένο. Είναι το μόνο πράγμα που πετυχαίνει στη ζωή μας. Οπότε, άμα είναι να ανησυχώ για κάτι που θα πετύχει σίγουρα, μάλλον δεν θα είναι καλά τα μυαλά μου. Οπότε, μπορούμε να αγχωνόμαστε και να ανησυχούμε για τη ζωή μας και έτσι, γι' αυτό το λόγο, έχουμε και είναι αναγκαστικό να ζούμε την κάθε μέρα όσο καλύτερα μπορούμε. Γιατί ο θάνατος μπορεί να έρθει ανά πάσα στιγμή, ακόμα και τώρα που μιλάμε.